Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα ασχοληθούμε πάλι με αυτό το θέμα της ίδρυσης των παράλληλων κοινωνιών, ενός καινούργιου συστήματος. Το ευχάριστο είναι ότι είδα ότι υπήρξε ενδιαφέρον από κάποιους ανθρώπους. Χαίρομαι πολύ γιατί αυτό σημαίνει ότι υπάρχει αυτή η ανησυχία και σε αυτόν τον τόπο και σε αυτή τη χώρα. Υπάρχουν άνθρωποι που καταλαβαίνουν ότι το σύστημα αυτό δεν λειτουργεί και ούτε πρόκειται να λειτουργήσει ποτέ. Και το να προσπαθούμε να το διορθώσουμε είναι χάσιμο χρόνου και ενέργειας. Αυτό που κάνουμε λοιπόν με αυτή τη σειρά των podcasts σχετικά με αυτό το θέμα είναι να φέρνουμε κάποιες ιδέες για το πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν σημαίνει ότι είναι ο μόνος τρόπος, έτσι. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο ήδη έχει λειτουργήσει με μια ομάδα από την Αμερική. Το έχουν βάλει μπροστά σε παγκόσμιο επίπεδο. Ήδη υπάρχουν πάρα πολλά τέτοιες κοινότητες σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Κεντρική Αμερική και είναι υπό ίδρυση τέτοιες κοινότητες και σε όλο τον κόσμο. Αυτό σημαίνει ότι όποιος θελήσει να ξεκινήσει κάτι και εδώ μπορεί να ενωθεί και με αυτούς από τη στιγμή που ξεκινήσει κάτι, μπορεί να ξεκινήσει κάτι δικό του και ούτω καθεξής. Είναι πράγματα που τα βλέπει κανείς στον δρόμο. Θα μιλήσουμε σήμερα λοιπόν για το θέμα τι γίνεται, για να κάνουμε και ένα share εδώ, να έχουμε και καμία ωραία εικόνα. Τι γίνεται. Εκεί. Λοιπόν, τι γίνεται όταν κάποιος είναι οικογενειάρχης γύρω στα 35 και έχει και 3 παιδιά, ας πούμε, για παράδειγμα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Θα πάρουμε λοιπόν, που είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο, έτσι, δεν είναι μόνο οι μοναχικοί άνθρωποι, οι μόνοι άνθρωποι που θέλουν να μπουν σε αυτό. Υπάρχουν και νέοι άνθρωποι που ανησυχούν, αγωνιούν για την οικογένειά τους και θέλουν να ξεκινήσουν κάτι για να δημιουργήσουν ένα μέλλον για τους ίδιους και την οικογένεια. Υπάρχει λοιπόν η περίπτωση ενός email. Εντάξει, δεν το έλαβα εγώ το email, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν αυτό το email, είναι πραγματική περίπτωση αυτή, από ένα 35χρονο πατέρα 3 παιδιών. Και γράφει ο άνθρωπος αυτός. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσες να κάνεις μια εκπομπή όπου θα συζητούσες πώς αυτές οι ιδέες για το πώς να χτίσεις νέες πόλεις θα μπορούσαν να εφαρμοστούν σε άτομα που έχουν σύντροφο ή σύζυγο ή που έχουν ήδη αναλάβει τη δέσμευση να μεγαλώσουν παιδιά. Θα ήθελα πολύ να ζήσω μια νομαδική ζωή με φίλους που έχουν την ίδια νοοτροπία. Θα ήταν το απόλυτο όνειρο, αλλά είμαι 35 ετών, παντρεμένος με 3 παιδιά κάτω των 7 ετών. Τα τελευταία χρόνια έχουμε εξερευνήσει, ζώντας κοντά σε ανθρώπους της Εκκλησίας, τον γεωργισμό και την αγροτική ζωή και δυστυχώς αυτό δεν απέφερε τους στόχους της κοινότητας ή του τρόπου ζωής που αναζητούσαμε. Μόλις μετακομίσαμε σε μια καλύτερη πόλη με στενά δεμένη κοινότητα, η οποία μας προσφέρει όλα αυτά, καθώς υπάρχει υψηλή πληθυσμιακή πυκνότητα, δυνατότητα μετακίνησης με τα πόδια και εκτεταμένα σιδηροδρομικά δίκτυα στον αστικό διάδρομο. Ένα πράγμα που διαπιστώνω όμως είναι ότι παρόλο που οι άνθρωποι ζουν κοντά στην πόλη, το ζήτημα του τηλεφώνου και της σύγχρονης ζωής είναι ένα πρόβλημα ως επιτοπλίστων. Οι περισσότεροι άνθρωποι απλά δεν θέλουν να εμπλακούν ακόμη και στις καλύτερες συνθήκες γι' αυτό. Δεν θέλουν να αποκτήσουν, δηλαδή να κάνουν στενές σχέσεις με τους άλλους, έτσι. Αυτό εννοούμε τώρα σε αυτή την περίπτωση, να εμπλακούν. Βρισκόμαστε στο σημείο όπου κάθε κοινωνική επαφή είναι ουσιαστικά μια διαδικασία έβρεσης των δικών σου ανθρώπων στο διαδίκτυο μέσα από το τεράστιο φίλτρο των 8 δισεκατομμυρίων ανθρώπων.
και στη συνέχεια έβρεσης ενός τρόπου για να παραμείνουμε συνδεδεμένοι. Πώς φαίνεται αυτό όταν η οικογενειακή ζωή χρειάζεται ουσιαστικά αγοραστική δυνατότητα, τοπικούς δεσμούς, τοπικούς πόρους και σταθερότητα? Μπορεί να προσεγγιστεί με τον ίδιο τρόπο που προτείνεις? Είμαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε ιδέα, καθώς η εμπειρία μου από την οικογενειακή ζωή με μικρά παιδιά από το 2018 δεν ήταν καθόλου συναρπαστική, ακόμα και με τις καλύτερες προθέσεις. Το σύστημα είναι τόσο εχθρικό προς τις νέες οικογένειες που θα ήταν σχεδόν καλύτερα αν δεν κάναμε παιδιά πια. Φαίνεται αδύνατο να ξέρεις πώς να μεγαλώσεις ένα παιδί σε έναν κόσμο όπου δεν έχεις ιδέα πώς θα είναι σε 5 χρόνια. Αυτές λοιπόν είναι εξαιρετικές ερωτήσεις που κάνει ο νέος πατέρας. Και πώς χτίζεις λοιπόν μια πραγματική οικογένεια όταν όταν είσαι ήδη οικογενειάρχης, έτσι. Ας το αναλύσουμε. Λοιπόν, τα προβλήματά του που αναφέρει εδώ, ποια είναι, μέσα στο email, τι λέει ο άνθρωπος αυτός, είπε ότι αυτά που χιλιάδες νέοι οικογενειάρχες, νέοι πατεράδες, ήδη βασικά αντιμετωπίζουν σήμερα, έτσι. Λέει τα ίδια πράγματα. Λέει ότι η περιορισμένη κινητικότητα με 3 παιδιά κάτω των 7 ετών είναι ένα πρόβλημα. Πραγματικά δεν μπορείς να κινηθείς και ελεύθερα όταν έχεις 3 μικρά παιδιά κάτω των 7 ετών. Λέει ότι δοκίμασε κάποιες κοινότητες, αγροτικές κοινότητες, με αγροκτήματα, έτσι, τα οποία λειτουργούν εκτός συστήματος και αυτά, αλλά τίποτα από αυτά δεν λειτουργήσε για τον ίδιο. Αυτές, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο που αναπτύξαμε, δεν λειτουργούν για πάρα πολύ κόσμο για τους λόγους που αναφέραμε στο προηγούμενο βίντεο, έτσι. Και επίσης είπε, ακόμα και αν είναι μια πόλη με στενή συνοχή, οι άνθρωποι είναι κοντά-κοντά, ζουν κοντά-κοντά, είναι με μεγάλο πληθυσμό και ζουν κοντά-κοντά, για πάρα πολλούς λόγους, οι άνθρωποι δεν είναι πρόθυμοι να εμπλακούν σε στενές σχέσεις. Έτσι. Δηλαδή μπορούν να λένε στον δρόμο «Γεια σου» και τα λοιπά, ή να βρίσκονται εκεί σε ένα κλαμπ, ας πούμε, το βράδυ να πιούν καμιά μπύρα και τα λοιπά, αλλά δεν δημιουργούν σχέσεις του τύπου «Ας δημιουργήσουμε κάτι μαζί, ας ενώσουμε τις μοίρες μας, ας μεγαλώσουμε τα παιδιά μας μαζί, ας φτιάξουμε ένα μέλλον μαζί, έτσι, ας προσπαθήσουμε για ένα κοινό ιδανικό μαζί». Αυτό δεν συμβαίνει. Αυτό λέει αυτός ο άνθρωπος. Και υπάρχει και το άλλο, τα άλλα προβλήματα που υπάρχουν είναι ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα και αυτό το κάνει αδύνατο, πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατο να κάνει σχέδια. Δεν μπορείς να προβλέψεις λίγο παρακάτω, έτσι. Το AI γίνεται όσο περνάει ο καιρός πάρα πολύ έξυπνο. Μετά από 10 χρόνια ίσως να έχει φτάσει σε σημεία που δεν γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να φανταστούμε αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, θυμίζω το βίντεο που είχα κάνει λίγες μέρες νωρίτερα, ότι αν επενδύσετε στην προσωπική σας ανάπτυξη, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μπορεί καμία τεχνητή νοημοσύνη να σας αντικαταστήσει. Ρίξτε μια ματιά σε εκείνο το βίντεο, θα σας φανεί πολύ, πολύ χρήσιμο. Οι δουλειές επίσης αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα λόγω του AI και όχι μόνο. Ο κόσμος ολόκληρος
αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα. Και επίσης υπάρχει και η άλλη μεγάλη ερώτηση για αυτόν. Πώς κάνεις τις διαδικτυακές συνδέσεις τοπικές. Πώς τις φέρνεις δηλαδή κοντά σου, στη ζωή. Έτσι. Όταν λοιπόν ρώτησε εάν η προσέγγιση αυτή για να χτίσουμε καινούριες κοινότητες θα μπορούσαν να λειτουργήσουν και για τον ίδιο, η απάντηση είναι ένα μεγάλο ναι. Θα μπορούσε επίσης να λειτουργήσει και για εκείνον. Μπορεί. Και μία προσέγγιση γενικά είναι να χτίσεις ένα εξωτερικό δίκτυο διαδικτυακά. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Επειδή το ίντερνετ, η διαδικτυακή κοινότητα σου επιτρέπει να περάσεις να φιλτράρεις τι σου κάνει μέσα από τα 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Το ίντερνετ σου δίνει αυτή τη δυνατότητα, έτσι. Και μέσα φιλτράροντας τα 8 δισεκατομμύρια ανθρώπων μπορείς να βρεις αυτούς οι οποίοι είναι πιο κατάλληλοι για σένα. Ταιριάζεται στην οτροπία, στην προσωπικότητα πάρα πολύ καλά. Και από εκεί, έτσι, το επόμενο βήμα είναι να έρχεστε σε επαφή συνεχώς, διαδικτυακά, έτσι, με τους ανθρώπους λοιπόν, που βρίσκετε ότι είναι πολύ κοντά σας, να χτίσετε σχέσεις με τους ανθρώπους αυτούς online και μετά να φιλτράρετε όλους αυτούς, να κάνετε ένα πρώτο ξεκαθάρισμα, με ποιους θα χτίσετε σχέσεις, έτσι, με ποιους ανθρώπους θα χτίσετε σχέσεις πάλι online και μετά φιλτράρετε αυτούς που θα κάνετε σχέσεις στην πραγματική ζωή, έτσι. Στην πραγματική ζωή, σε σχέση συμβίωσης, κοντά, να ζει το ένας κοντά στον άλλο, έτσι. Μία δηλαδή κοινότητα στην πραγματική ζωή. Και τεστάρετε, έτσι, όταν φτάσετε στο σημείο αυτό, τεστάρετε αυτές τις σχέσεις και ιδανικά βρίσκετε αυτούς τους λίγους, πολύ λίγους, καλύτερους φίλους ή τους συνιδρυτές, έτσι, πολύ σημαντικό αυτό, τους συνιδρυτές που θέλουν να ακολουθήσουν μαζί σας, να κάνουν αυτό το ταξίδι. Η θέση λοιπόν σε αυτή την περίπτωση είναι, εάν κάποιος είχε έναν ή δύο συνιδρυτές, οι οποίοι ταιριάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους σαν άνθρωποι, το είδος των φίλων που είναι ικανοί, που σας συμπληρώνουν και που είναι αποφασισμένοι να κάνουν αυτό το ταξίδι μαζί σας, εάν μπορούσαμε να είχαμε αυτούς τους τύπους των ανθρώπων, θα χτίσαμε αυτές τις μικρές κοινότητες, τα χωριά και τις μικρές πόλεις παντού, έτσι. Σε μια χώρα. Δεν έχει σημασία ποια χώρα είναι. Σε μια χώρα. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε παντού. Σας είπα, ήδη υπάρχει αυτό. Εντάξει. Μπορεί λοιπόν να γίνει αυτό παντού. Επειδή οποιοσδήποτε ξεκινάει μια τέτοια προσπάθεια, χρειάζεται συνιδρυτές. Έτσι λοιπόν, ο στόχος αυτού του ανθρώπου που θα ξεκινήσει αυτό το εγχείρημα είναι να δημιουργήσει μια κοινότητα ανθρώπων με τις ίδιες ιδέες και οικογενειών που θα αντιμετωπίζουν τον κόσμο μαζί. Έτσι. Οι οικογένειες λοιπόν που είναι ομοειδεάτες, έχουν τις ίδιες παρόμοιες αξίες,
ταιριάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους και θα αντιμετωπίσουν τον κόσμο μαζί. Από αυτά που μου γράφει αυτός ο πατέρας σε αυτό το email, λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θέλει να χτίσει ένα οικισμό οικογενειακό, ένα οικισμό οικογενειών ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων, στα προάστια μιας πόλης. Στην πραγματικότητα αυτό είναι το νούμερο ένα όνειρο, παιδιά, από πάρα πολλούς ανθρώπους που ρωτήθηκαν, έτσι, την οποία έγιναν συζητήσεις, συγκεκριμένα 722 άτομα μέσα σε ένα χρόνο που ρωτήθηκαν, που έγιναν συζητήσεις. Αυτό είπα, νούμερο ένα όνειρο είναι να δημιουργηθεί μια κοινότητα οικογενειών κάπου στα προάστια μιας πόλης. Το νούμερο ένα, λοιπόν, είναι αυτό των νέων ανθρώπων αυτών. Ένας οικογενειακός οικισμός στα προάστια μιας πόλης, όπου σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να βρείτε μια δουλειά, εντάξει. Μπορείτε να μεγαλώσετε παιδιά, μπορείτε να ασχοληθείτε με την επιστήμη, αλλά μπορείτε να έχετε επίσης και τη δική σας και το δικό σας αγρόκτημα, μπορείτε να καλλιεργήσετε τροφή όλοι μαζί, μπορείτε να έχετε την εκπαίδευσή σας, το εκπαιδευτικό σας σύστημα, να το ιδρύσετε και επίσης θα νιώσετε ότι είστε δεμένοι με τους άλλους ανθρώπους στο χωριό αυτό, το οποίο θα το κτίσετε μαζί. Αυτό είναι απόλυτα φυσική ανάγκη για τους ανθρώπους. Αυτό είναι αρχαία ανάγκη για τους ανθρώπους. Είναι προφανές. Το αισθανόμαστε ότι χρειαζόμαστε να έχουμε χωριά γύρω μας. Αλλά δυστυχώς σήμερα ο κάθε άνθρωπος είναι για τον εαυτό του. Έτσι, οι άνθρωποι έχουν απομονωθεί, ζουν μόνοι τους. Και ο άνθρωπος αυτός, ο πατέρας, λοιπόν, αυτό ακριβώς αισθάνεται. Ότι θα πρέπει ο ίδιος να μεγαλώσει τα παιδιά του μόνος του. Θα πρέπει να βγάλει χρήματα μόνος του. Θα πρέπει να φροντίσει τον εαυτό του, έτσι, μόνος του και τις προσωπικές του ανάγκες επίσης. Και σαν πατέρας, και μια γυναίκα στην αντίστοιχη θέση, σαν μητέρα. Και ο κόσμος δεν έχει φτιαχτεί για να βοηθήσει έναν άνθρωπο σε αυτή την κατάσταση, έτσι, που κάνει μια τέτοια προσπάθεια σε αυτή την ηλικία, σε αυτές τις καταστάσεις. Ποια είναι λοιπόν η πραγματική λύση, έτσι? Τι γίνεται αν είσαι ένας πατέρας 35 χρονών με παιδιά, χτίζεις αυτή λοιπόν τη μικρή κοινότητα. Αυτό είναι μικρότερο από ό,τι νομίζεις, έτσι, είναι λιγότερο από ό,τι νομίζεις, δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο, είναι πιο εύκολο από ό,τι νομίζεις. Δεν πρέπει να γίνουν τόσο μεγάλα πράγματα όσο νομίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Εδώ είναι κάποιες σκέψεις, εντάξει, δεν θα παίρνετε τις μετρητής ότι είναι κάτι, πώς το λένε, σμιλεμένο σε βράχο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι κάποιες σκέψεις. Εδώ είναι η πραγματική λοιπόν λύση. Δεν χρειάζεστε γη. Δεν ξεκινάτε αγοράζοντας γη. Εντάξει. Είναι συνήθως λάθος. Είναι το πιο συχνό λάθος που κάνουν άνθρωποι. Δεν χρειάζεστε μεγάλο κοινό. Έτσι, δεν χρειάζεται πάρα πολύ κόσμο που να σας ακολουθήσει. Δεν χρειάζεστε την τέλεια κομμόπολη ή την πόλη για να ζήσετε. Δεν χρειάζεστε μια αυτάρκη φάρμα, έτσι, ένα αυτάρκες
αγρόκτημα. Αυτό είναι οι άνθρωποι, το λάθος που κάνουν οι άνθρωποι. Και είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Συνήθως λένε θέλω να έχω αυτάρκεια. Έτσι, να έχω αυτάρκεια στη στροφή μου, αυτάρκεια οπουδήποτε, ας πούμε. Έτσι. Η αυτάρκεια είναι το παν, το ακούμε. Έτσι. Όχι. Ξεκινάτε με τους ανθρώπους. Έτσι. Επειδή τότε, από τη στιγμή που βρείτε τους κατάλληλους ανθρώπους εννοούμε αυτό που οι άνθρωποι που σας ταιριάζουν, έτσι, που ταιριάζετε απόλυτα μαζί τους για να ενώσετε τις ζωές σας, αν το συμβεί αυτό, τότε οτιδήποτε άλλο θα συμβεί φυσικά και εύκολα, εντάξει. Και δεν χρειάζεστε πολλά χρήματα. Όλα όσα χρειάζεστε να κάνετε είναι να βρείτε άλλη μία οικογένεια με την οποία ταιριάζετε πάρα πολύ και να δημιουργήσετε εγκύτητα, έτσι, να έρθετε κοντά με αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό είναι όλο. Η λύση στο πρόβλημά σας είναι άλλη μία οικογένεια. Και θα εξηγήσω και γιατί. Έτσι. Ας πάμε λοιπόν στο πλαίσιο. Υπάρχουν λοιπόν δύο τρόποι που να το κάνετε αυτό, έτσι. Και αυτό έχει άμεση σχέση με τον οικογενειάρχη που είπαμε, με τον άνθρωπο ο οποίος έχει ήδη μία οικογένεια. Ο πρώτος λοιπόν τρόπος, και ο οποίος είναι ο πιο εύκολος, είναι το να χτίσετε έτσι μία μικρή κοινωνία με ένα οικογενειακό συγκρότημα, είναι να πάτε εκεί που ήδη αυτό συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει, όπως σας είπα, σε πάρα πολλά μέρη. Υπάρχουν πολλά τέτοια σε όλο τον κόσμο, ήδη. Έτσι λοιπόν, μπορείτε να πάτε εκεί που ήδη υπάρχει κάτι τέτοιο και να ενωθείτε μαζί τους. Αν λοιπόν έχετε ένα project με μία ή δύο άλλες οικογένειες, όπως είπαμε, μπορείτε να το αναρτήσετε, να το δημοσιεύσετε. Υπάρχει, εδώ είναι το μεγάλο βήμα που έχουν κάνει οι άνθρωποι αυτή η ομάδα, έχουν κάνει μία application, έτσι, μία εφαρμογή, μέσα των οποίων μπορούν να βρουν κόσμο, έτσι, οικογένειες και άτομα ή οικογένειες που ταιριάζουν πάρα πολύ σε όλο τον κόσμο. Ανεβάζουν project εκεί, τα βλέπουν οι άλλοι που ενδιαφέρονται για κάτι άλλο και τα λοιπά. Αλλά είτε με την εφαρμογή αυτή είτε όχι, είναι κάτι που γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Αν λοιπόν έχετε ένα project ήδη με άλλη μία ή δύο οικογένειες, το δημοσιεύετε, αν θέλετε με την εφαρμογή αυτή ή από κάποια καλό περιεχόμενο σε πλατφόρμες. Το YouTube είναι η καλύτερη μέθοδος, η καλύτερη πλατφόρμα και στο Facebook, αλλά στο YouTube μπορείς να κάνεις έτσι ένα ζωντανό, ειλικρινές περιεχόμενο και να έρθεις κοντά με πολλούς ανθρώπους, έτσι. Να δημοσιεύσετε λοιπόν το project το οποίο έχετε και να βοηθήσετε άλλους ανθρώπους να σας βρουν και να σας βρουν, έτσι. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο μπορείτε να βρείτε άλλους συνιδρυτές. Ο δεύτερος τρόπος λοιπόν, η δεύτερη προσέγγιση, εάν δεν θέλετε να πάτε εκεί που ήδη έχουν γίνει τέτοια projects ή δεν θέλετε να αφήσετε τον τόπο που μένετε, έτσι, γιατί είσαστε δεσμευμένοι πάρα πολύ από τη δουλειά σας, έχετε κάποιες δεσμούς ιδιαίτερους που δεν σας επιτρέπουν αυτή τη στιγμή να απομακρυνθείτε από την πόλη σας κτλ. Υπάρχει λοιπόν η δεύτερη προσέγγιση, αυτή που είναι το κάνετε μόνοι σας, έτσι, το ξεκινάτε εσείς δηλαδή, το κάνετε μόνοι σας, έτσι. Προφανώς λοιπόν
Φιλτράρετε τον κόσμο για να χτίσετε ένα online δίκτυο. Τώρα, πόσο θέλει κάποιος να ανοιχτεί γεωγραφικά, αυτό είναι δικό του θέμα. Εντάξει. Αλλά εκείνο που σας τονίζω είναι ότι ο κόσμος όλος είναι δικό σας. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν αυτό το φιλτράρισμα για να βρείτε τους πιο κατάλληλους ανθρώπους και συνήθως οι άνθρωποι το παραμελούν αυτό, έτσι, το αγνοούν αυτό το κομμάτι, ενώ είναι το πιο σημαντικό. Εάν αγνοήσετε αυτό το φιλτράρισμα για να βρείτε τους καλύτερους ανθρώπους, ποτέ δεν θα βρείτε πραγματικά ανθρώπους που να σας ταιριάζουν όσο καλά χρειάζεται. Εκτός αν αυτό συμβεί από σύμπτωση ή από τύχη, έτσι. Την τύχη μπορείτε να την κατασκευάσετε με το φιλτράρισμα αυτό, είτε της εφαρμογής, είτε με μια άλλη πλατφόρμα. Αλλά αυτός είναι ο τρόπος για να βρείτε ανθρώπους. Λοιπόν, κάνοντας λοιπόν καλές αναρτήσεις και περιεχόμενο, έτσι όπως κάνω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, για να έρθετε σε επαφή με ανθρώπους που ενδιαφέρονται για όλο αυτό, είναι να μιλάτε με ξένους και να βρείτε αυτούς που σας ταιριάζουν πάρα πολύ καλά. Συνιστώ λοιπόν να κάνετε 3 κλήσεις, επαφές, κάθε εβδομάδα. Έτσι, είναι ένας καλός αριθμός. Κάντε το αυτό για 1 μήνα. 3 κλήσεις την εβδομάδα. Έτσι. Θα μιλήσετε με 12 ανθρώπους σε αυτή την περίπτωση. Από αυτούς τους 12 ανθρώπους, εάν κάνετε και έχετε φτιάξει ένα καλό περιεχόμενο και έχετε αναρτήσει, θα βρείτε έναν ή 2 οι οποίοι θα σας ακολουθήσουν. Έτσι. Στην online community, στην online κοινότητα. Μετά αρχίζετε να κάνετε 2 φορές την εβδομάδα κλήσεις, έτσι, συναντήσεις ιντερνετικές. Με αυτόν τον τρόπο κτίζετε μια διαδικτυακή κοινότητα με την οποία συζητάτε. Ένα group, μια ομάδα συζήτησης, ένα discussion group που λέμε, έτσι. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. Ή μπορείτε να φτιάξετε μια ακαδημία, έτσι, η οποία να επικεντρώνεται στο να κτίζει παράλληλα δίκτυα και παράλληλες κοινότητες. Ή να κάνετε ομαδικές συναντήσεις με ξένους, με αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε γίνεται έτσι το φιλτράρισμα. Μπορείτε να βρείτε με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, για παράδειγμα, 8 ανθρώπους. 8 ανθρώπους με τους οποίους, 8 άτομα με τους οποίους ταιριάζετε πάρα πολύ και να είναι τα καλύτερα άτομα τα οποία έχετε ποτέ συναντήσει online, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση συναντιέστε online, μιλάμε τώρα, λέτε, hey, ας φτιάξουμε ένα δίκτυο, μια αδελφότητα, έτσι, ένα δίκτυο, μια αδελφότητα ανδρών, έτσι, ή μια αδελφότητα γυναικών, ή ένα project για οικογενειακή συμβίωση. Και κάντε μια συνάντηση online. Αυτό 1 φορά τη βδομάδα, 2 φορές τη βδομάδα,
από αυτές τις συναντήσεις, μέσα από αυτές τις συναντήσεις, θα ξεχωρίσετε κάποιοι οι οποίοι σας είναι πάρα πολύ κατάλληλοι για σας, σας ταιριάζουν πάρα πολύ. Να είστε αμήλικτοι σε αυτό, δηλαδή να φιλτράρετε πραγματικά. Μην βάζετε νερό στο κρασί σας που λέμε. Βρείτε τους καλύτερους για σας και μετά πάρτε μία θέση, έτσι, σε δύο μέτωπα, έτσι. Κτίζετε, συγγνώμη, το επόμενο βήμα είναι πηγαίνετε, αποφασίζετε πού θέλετε να μείνετε, έτσι, που θέλετε να κατοικήσετε, που θέλετε να κάνετε αυτό το project. Πηγαίνετε λοιπόν να εγκατασταθείτε κοντά σε μία πόλη με καλές θέσεις εργασίας, ώστε να μπορούν άλλες οικογένειες να έρθουν να σας βρουν και να μείνουν κοντά σας, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, έτσι, να έχετε επιλέξει μία περιοχή, ένα σημείο, το οποίο να υπάρχει δυνατότητα εργασίας για ανθρώπους. Πάντα υπάρχει η επιλογή, πάντα υπάρχει η δυνατότητα των ανθρώπων που εργάζονται από απόσταση, αλλά αυτή δεν είναι πρόβλημα, έτσι. Αλλά υπάρχει η δυσκολία στους ανθρώπους που δεν εργάζονται εξ αποστάσεως και πρέπει να έχουν δυνατότητα να εργαστούν κάπου. Γίνονται λάθος κινήσεις από ανθρώπους που ξεκινάνε τέτοιου είδους κοινότητες, όπως είναι αυτές με τις αγροκοινότητες, έτσι, που φτιάχνουν τα αγροκτήματα και τα λοιπά εκτός συστήματος. Και ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουν σε αυτές τις περιπτώσεις είναι να πηγαίνουν σε πολύ απομακρυσμένες περιοχές. Αν μιλάμε για μερικοί πηγαίνουν και κάπου μέσα εκεί στην Αριζόνα, σε κάτι ερήμους και τα λοιπά, και πηγαίνουν μετά άλλοι και δεν μπορεί να πάει κανείς να τους συναντήσει εκεί, να πάνε να μείνουν εκεί, έτσι. Δεν μπορεί να έρθει κάποιος, και ιδίως αν είναι και οικογένεια, ποιος να πάει να μείνει με αυτές τις συνθήκες, ας πούμε. Οι άνθρωποι χρειάζονται κάπου να κερδίζουν ένα εισόδημα, αν έχουν παιδιά, να έχουν πρόσβαση σε σχολεία ή οτιδήποτε χρειάζονται τα παιδιά και τα λοιπά. Το να επιλέξει κάποιο βουνοκορφή, ας πούμε, να έρθουμε στην Ελλάδα, ας πούμε, τίποτα βουνοκορφές, ας πούμε, που είναι για χωριοκάτσικα, δεν είναι καλή επιλογή σε αυτή την περίπτωση. Εκτός αν πρόκειται για μόνους ανθρώπους, ας πούμε, που εργάζονται όλοι εξ αποστάσεως και θέλουν να ζήσουν έτσι. Τώρα και είπαμε αλούκια. Λοιπόν, δεν είναι όμως η περίπτωση που μιλάμε εδώ. Αν λοιπόν δεν δημιουργήσετε τις συνθήκες που θα είναι κατάλληλες για να έρθουν και άλλοι άνθρωποι, άλλες οικογένειες να σας συναντήσουν, το πρόβλημα είναι ότι με αυτόν τον τρόπο δεν θα βρείτε και συνιδρυτές. Χρειάζεστε συνιδρυτές για αυτή την ιστορία, για αυτό το project, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, με τέτοιες επιλογές, με τίποτα ερημίας, με τίποτα βουνοκορφές και ούτω καθεξής, αποκόπτετε τον εαυτό σας, έτσι, από τη δυνατότητα να βρείτε συνιδρυτές που να σας ακολουθήσουν. Μια καλή ιδέα, η καλύτερη ιδέα είναι να εγκατασταθείτε, να πάτε να μείνετε μέσα σε μια πόλη ή στα προάστια, έτσι, κάποιου είδους συνοικισμού, δεν ξέρω. Και με αυτόν τον τρόπο, από τη στιγμή που θα βρίσκεστε σε κατοικήσιμη περιοχή, δημιουργείτε και τις προϋποθέσεις να μπορείτε να βρείτε και ένα έξτρα χώρο. Όπως είπαμε σε προηγούμενο βίντεο, έτσι. Δημιουργήστε δυνατότητα να έρθουν να μείνουν άνθρωποι δίπλα σας. Έξτρα χώρος για ανθρώπους να έρθουν εκεί και να μείνουν μαζί σας. Έξτρα χώρος, έξτρα χώρος, έξτρα χώρος. Θα το πω πάρα πολλές φορές.
Ε, τη στιγμή λοιπόν που έχετε επιπλέον χώρο, τα πάντα αλλάζουν. Σε αυτή τη φάση μπορείτε να προσκαλέσετε τα άτομα με τα οποία έρχεστε σε επαφή όταν δείτε ότι ταιριάζετε πάρα πολύ και θέλετε να δοκιμάσετε, έτσι. Πείτε λοιπόν σε έναν άνθρωπο που αισθάνεστε, νιώθετε ότι σας κάνει, βλέπετε ότι ταιριάζουν, ας πούμε, τα χνότα σας που λέμε, έτσι. Πείτε του, έλα για μία εβδομάδα, για 2 εβδομάδες ή για 1 μήνα, έτσι. Δώστε προτεραιότητα στην εγκύτητα, στο να έρθετε κοντά με άλλους ανθρώπους. Το οποίο θα είναι και το επόμενο πράγμα για το οποίο θα μιλήσουμε, έτσι, η εγκύτητα, σε λίγο. Αλλά αν έχετε, ας πούμε, τώρα, ξέρω εγώ, κάποιες οικονομίες, τις οποίες θέλετε να τις επενδύσετε σε αυτό το project, ας πούμε, αν έχετε 10.000, που μπορείτε να επενδύσετε, είσαστε διατεθειμένοι να επενδύσετε σε αυτό το εγχείρημα. Εάν ήδη βρίσκεστε σε μία κατάσταση που έχετε εγκατασταθεί κάπου, έτσι, και έχετε λοιπόν αυτά τα χρήματα, όπως σας είπα, και θέλετε να χτίσετε μία φυλή, έτσι, μία community, μία κοινότητα, επενδύστε σε έξτρα χώρο. Ό,τι και να πω για αυτό το κομμάτι είναι λίγο. Πόσο σημαντικό είναι. Οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν διαθέσιμα για ένα κάτι τέτοιο, 10, 20, 30, 40, 50 χιλιάδες, μην σας κάνει εντύπωση. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι αποφασισμένοι να επενδύσουν κάποια από εσάς σε ένα τέτοιο εγχείρημα και προσπαθούν τις περισσότερες φορές να αγοράσουν γη. Αυτός είναι ο στόχος τους. Νομίζουν ότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσουν. Και τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Είναι χωρίς λεφτά. Δεν έχουν χρήματα πια μετά από αυτό να αγοράσουν την υποδομή, να κάνουν άλλες υποδομές. Έτσι, σε αυτή τη γη στην οποία αγοράσανε. Έτσι. Και δεν έχουν συνειδητές, έτσι, για να το κάνουν. Έτσι, έχουν μείνει με τη γη στα χέρια. Αυτό λοιπόν είναι το νούμερο 1 λάθος που συνήθως συμβαίνει, έτσι. Πέρα από το λάθος το να πάει να μείνει κάποιος μακριά από μία πόλη στη μέση του πουθενά, έτσι. Το επόμενο λάθος είναι να αγοράσει γη. Αν έχετε λοιπόν αυτές τις οικονομίες, μπορείτε να χτίσετε ένα μικρό σπίτι. Όχι για τον εαυτό σας, αλλά για τους φίλους σας. Εάν έχετε αυτές τις οικονομίες, φτιάξτε το γκαράζ. Έτσι. Υπάρχουν γκαράζ, έχω φίλη με ωραιότατο γκαράζ μέσα στον κήπο της, το οποίο είναι ολόκληρο σπίτι, το έχει παραχωρήσει σε φίλη της και είναι ένας παραμυθένιος χώρος. Φτιάξτε λοιπόν τον γκαράζ. Αυτό δημιουργεί ένα έξτρο χώρο. Εάν έχετε αυτές τις οικονομίες, νοικιάστε το σπίτι απέναντί σας. Βασικά χρειάζεστε επιπλέον χώρο όπου θα μπορούν να έρθονται οι άνθρωποι από το δίκτυό σας, από το online δίκτυό σας και να μείνουν μαζί σας, να έρθετε σε επαφή, να κάνετε μία σχέση στην πραγματική ζωή. Μια περίπτωση που θυμάμαι προσωπικά, όχι με ένα project σαν γι' αυτό, αλλά περίπτωση που ένας ολόκληρος δρόμος ανήκει σε μια οικογένεια. Είχαν αγοράσει πριν πολλά χρόνια μια συνεταίρος που είχαμε ένα σχολείο μαζί, στο Αλεποχώρι,
ήταν ένας ολόκληρος δρόμος, ήταν από μονοκατοικίες, από την ίδια οικογένεια. Εκεί που έμενα, με φιλοξενούσε η συνάδελφος αυτή, η φίλη, ας πούμε, που ήταν ένα ωραιότατο μονοκατοικία, μικρή, αλλά πάρα πολύ ωραία, η διαρρύθμιση της πάρα πολύ ωραία, με πάρα πολύ ωραίο κήπο κτλ. Απέναντι ακριβώς ήταν οι γονείς της, ένα παρόμοιο σπίτι. Απέναντι αριστερά ήταν ο θείος, η θεία, και αριστερά δίπλα της ήταν η αδελφή της. Ήταν ένας ολόκληρος δρόμος που δεν έχει οικογένεια. Εδώ τώρα βέβαια δεν μιλάμε για οικογένεια δική του καθενός, μιλάμε όμως για οικογένειες οι οποίες μπορούν να μείνουν μαζί πάρα πολύ κοντά, σε ένα δρόμο, χωματόδρομος ήταν, να μεγαλώσουν τα παιδιά τους μαζί, να είναι σε επαφή μαζί κτλ. Έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Σας φέρνω ένα παράδειγμα που το θυμάμαι. Και σκεφτείτε έξω από το κουτί, έτσι, πώς μπορείτε να το πραγματοποιήσετε αυτό, έτσι. Εδώ λοιπόν είναι κάποιες ιδέες πώς μπορείτε να δημιουργήσετε επιπλέον χώρο και γιατί αυτό έχει μεγάλη σημασία. Όταν είπα λοιπόν, συγγνώμη, τώρα πάω στο προηγούμενο που σας είπα το παράδειγμα με το δρόμο στο Αλεποχώρι και τις οικογένειες. Δεν σημαίνει ότι θα αγοράσετε αυτά τα σπίτια εσείς. Έτσι. Μπορούν όμως να υπάρχουν σπίτια τα οποία μπορείτε να τα νοικιάσετε. Έτσι. Γι' αυτό σας μίλησα και για οικονομίες και τα λοιπά. Σήμερα θα τα αγοράσετε αυτά. Λοιπόν, να σκέφτεστε λοιπόν έξω από το κουτί. Να δούμε λοιπόν κάποιες ιδέες πώς μπορείτε να δημιουργήσετε επιπλέον χώρο και γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν είπα λοιπόν νοικιάστε το σπίτι απέναντί σας, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να νοικιάσετε ένα μεγαλύτερο σπίτι απέναντί σας. Εάν έχετε ένα διαδικτυακό, ένα ίντερνετ δίκτυο με ανθρώπους, έτσι, μια κοινότητα, ας πούμε 50 ανθρώπων, έχετε 5 άντρες ή 5 οικογένειες ή γυναίκες οι οποίοι ταιριάζουν πάρα πολύ μαζί σας και οι οποίοι θέλουν να συναντηθούν μαζί σας και ίσως 2 από αυτούς να είναι και έτοιμοι να μετακομίσουν, να έρθουν εκεί. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να νοικιάσετε το σπίτι απέναντί σας, όπου υπάρχουν 3 κρεβατοκάμαρες και έχετε κι εσείς ένα επιπλέον δωμάτιο να φέρετε άλλους ανθρώπους και επίσης ήδη έχετε δημιουργήσει με αυτόν τον τρόπο ένα χώρο που μπορεί που μπορείτε να συμβιώσετε, να ζήσετε μαζί. Έτσι ένα μεγάλο σπίτι με κρεβατοκάμαρες και επιπλέον χώρο. Μπορείτε λοιπόν, ήδη έχετε δημιουργήσει με αυτόν τον τρόπο ένα χώρο που μπορείτε να συμβιώσετε με άλλους ανθρώπους ή με οικογένεια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει. Εντάξει, τα λέμε εδώ εύκολα. Όχι. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει. Θα πρέπει να μάθετε πώς να φιλτράρετε τους ανθρώπους από το ίντερνετ και να τους φέρνετε στην αληθινή ζωή. Αλλά τότε χρειάζεται να σκεφτείτε πώς θα κτίσετε μία κατοικία. Έτσι. Χτίστε λοιπόν ένα μικρό σπίτι. Βάλτε μία μεγάλη τέντα όπου μπορούν νεαρά άτομα να έρθουν και να μείνουν εκεί. Έτσι. Σε ένα μεγάλο κήπο αν έχετε, βάλτε μία μεγάλη τέντα. Μπορούν νεαροί άνθρωποι να έρθουν και να μείνουν εκεί, νέα παιδιά. Νοικιάστε ολόκληρο το σπίτι, ένα μεγάλο σπίτι στη γειτονιά σας. Αν φτάσετε σε αυτό το σημείο, έτσι, στο σημείο να φέρετε ανθρώπους από το διαδικτυακό σας, από τη διαδικτυακή σας κοινότητα κοντά σας. Ή
Ε, Πηγαίνετε να μείνετε κάπου που υπάρχει ένα φτηνό Airbnb, έτσι, δίπλα σας. Πηγαίνετε να μείνετε κάπου που υπάρχουν πολλά διαμερίσματα να νοικιάσετε κοντά σας. Αυτό είναι που λέμε σκεφτείτε έξω από το κουτί. Έτσι. Που είναι το πιο δύσκολο πράγμα να σκεφτεί κάποιος έξω από το κουτί, διότι οι άνθρωποι δεν θέλουν να χάσουν τη βολή τους. Και όταν λέμε βολή, δεν είναι μια άνετη ζωή. Τις περισσότερες φορές είναι το αντίθετο, έτσι. Όταν λέμε βολή, είναι ο συνηθισμένος τρόπος σκέψης, έτσι, παιδιά. Χρειάζεστε, λοιπόν, χώρο όπου μπορεί να έρθει το δίκτυό σας. Και μετά, βασικά, αναπτύσσετε όλα αυτά τα πράγματα ένα-ένα, έτσι. Ένα άτομο την κάθε φορά. Και μετά παίρνετε μεγαλύτερο χώρο. Νοικιάζοντας μεγαλύτερο χώρο. Μέχρι που δημιουργείτε μία ομάδα 3 ή 4 ή 5 οικογενειών να αγοράσετε γη μαζί. Έτσι, αυτό σημαίνει συνειδητές. Ένα καλό φιλτράρισμα να βρούμε ποια οι άνθρωποι μας ταιριάζουν πάρα πολύ και μπορούμε να κάνουμε το ταξίδι μαζί, να ενώσουμε τις τύχες μας και να κάνουμε το ταξίδι μαζί. Μ' άρεσε αυτή η φωτογραφία. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να πούμε τώρα εδώ πέρα, να μιλήσουμε γι' αυτό, είναι όταν φτάσουμε στο σημείο του επιπλέον χώρου, έτσι, εκείνο που έχει σημασία είναι η εγκύτητα, έτσι. Πραγματική κοινότητα. Πραγματική κοινότητα σημαίνει οι άνθρωποι να είναι κοντά. Όταν λοιπόν έχετε έναν καλό φίλο, ο οποίος ζει, το ζούμε όλοι αυτό. Έχουμε έναν καλό φίλο, τον οποίο ζούμε 10 λεπτά μακριά με το αυτοκίνητο, έτσι. 10 λεπτά μακριά, έτσι. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, έτσι, με τη ζωή σήμερα όπως είναι, τον βλέπουμε μια φορά τη βδομάδα και αν, έτσι. Όταν όμως αυτός ο καλύτερος φίλος, ο συνειδητής σας, ζει μαζί σας, έτσι, μπορείτε να κάνετε μία συζήτηση κάθε βράδυ, έτσι, να συναντιέστε και να βρίσκεστε κάθε βράδυ. Αν ζει στο διπλανό διαμέρισμα, στο διπλανό σπίτι, απέναντί σας. Με αυτόν τον άνθρωπο συναντιέστε κάθε βράδυ. Πηγαίνετε γυμναστήριο, κάνετε γυμναστική κάθε μέρα. Με αυτόν τον τρόπο η διάδραση, έτσι, είναι ανέμελη, έτσι, είναι αυθόρμητη, έτσι. Επειδή ζείτε σε ένα περιβάλλον με το οποίο συνδυώνεται στην πραγματικότητα. Έτσι. Για κοιτάξτε, αυτή την εικόνα δείχνει κάτι επίσημο, δείχνει κάτι που χρειάζεται κάποιος να παριστάνει ότι είναι κάτι που δεν είναι αυτός του. Δεν θα το έλεγα. Έτσι. Τώρα λοιπόν αυτό γίνεται πολύ πιο δύσκολο εάν έχετε μία οικογένεια, και αυτός είναι ο λόγος που πρέπει να σκεφτείτε πώς μπορείτε να κάνετε μία άλλη οικογένεια να έρθει και να σας συναντήσει για μία εβδομάδα. Εντάξει. Αυτό λοιπόν είναι το ζητούμενο όταν πρόκειται για το επόμενο βήμα. Πώς να κάνετε μία οικογένεια να έρθει να ζήσει κοντά σας για μία εβδομάδα. Πώς μπορεί μια άλλη οικογένεια ίσως να νοικιάσει το σπίτι δίπλα σας, να το νοικιάσουν αυτοί πλέον, έτσι. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Ουσιαστικά χρειάζεται να με κάποιο τρόπο μονοπολίσετε ολόκληρη την γειτονιά, έτσι, ή την πολυκατοικία, έτσι. Δεν χρειάζεται να είναι κανένα 7 όροφο, εντάξει.
ή ολόκληρη την πολυκατοικία, εάν ζείτε μέσα σε πολυκατοικία, σε μια πόλη κτλ. Και από τη στιγμή που δημιουργήσετε αυτού του είδους την εγκύτητα, η εγκύτητα είναι αυτό που χρειάζεστε για να αφήσουν τα πράγματα να εξελιχθούν και να δείτε ποιες είναι αυτές οι σχέσεις, ποιοι είναι αυτοί που θα θελήσουν να ενώσουν την τύχη τους μαζί σας και να συνεχίσετε αυτό το ταξίδι μαζί. Θα πρέπει λοιπόν να σκεφτείτε τρόπους που να κάνετε τους ανθρώπους να έρθουν να ζήσουν μαζί σας, έτσι, στην αρχή για ένα Σαββατοκύριακο, εντάξει. Μετά για μια εβδομάδα, μετά για ένα μήνα, μετά για 3 μήνες, μετά για ένα χρόνο, εντάξει. Αυτό είναι το σκεπτικό, εντάξει. Να αρχίσετε να συνδυώνετε να δίνετε την ευκαιρία να συναντάτε με ανθρώπους, να συναντάτε ανθρώπους στην αρχή για λίγο και μετά να μεγαλώνετε τα διαστήματα της συμβίωσης. Και αυτό που τώρα περιέγραψα, έτσι, είναι το μοντέλο από την κατοικία στον πολίτη, το οποίο είναι και το ιδανικό μοντέλο. Το έχω εξηγήσει και στο πρώτο βίντεο για αυτό το θέμα, έτσι. Αυτό είναι το ιδανικό μοντέλο. Το μοντέλο από την κατοικία στον πολίτη. Αυτό είναι το οποίο χρειάζεστε να καταφέρετε να κάνετε πραγματικότητα, έτσι. Και ξεκινάτε λοιπόν, τι σημαίνει αυτό το μοντέλο, έτσι να το ξαναπάμε εδώ. Τι σημαίνει αυτό το μοντέλο στην πράξη. Πώς το δημιουργείτε. Αρχίζετε λοιπόν με μια πάρα πολύ σύντομη συνέβρεση. Ας πούμε 3 ημέρες. Έτσι. Κάνετε μια κοινή δραστηριότητα. Λέτε λοιπόν στον άλλον, έτσι, τον οποίον βλέπετε μέσω του φιλτραρίσματος ότι είναι κάποιος που θα μπορούσατε να συνυπάρξετε και να τα πάτε πάρα πολύ καλά, γιατί δεν έρχεσαι, ας πούμε, να με βοηθήσεις να φτιάξουμε την αποθήκη, έτσι, ας πούμε, έτσι, για το Σαββατοκύριακο. Ξεκινάτε έτσι. Θα μπορούσε να είναι μια πολύ σύντομη συνάντηση που να σας δώσει τέλος πάντων κάποιες ενδείξεις για το τι σημαίνει ένας άνθρωπος που online σας κάνει να είναι και από κοντά, να συνεχίσετε να έχετε τα ίδια συναισθήματα, την ίδια άποψη. Θα μπορούσε να είναι και ένα απόγευμα, ας πούμε, για πρώτη φορά. Έτσι. Αλλά θα μπορούσε να είναι και 3 ημέρες. Αυτό είναι λοιπόν μια πολύ σύντομη συνάντηση γνωριμίας. Μην πιέζετε πολύ την κατάσταση σε αυτό το σημείο, έτσι, στο στάδιο της γνωριμίας. Αυτό δεν χρειάζεται να βρείτε τον καλύτερό σας φίλο υποχρεωτικά μέσα από μια τέτοια συνάντηση. Μην πιέζετε καταστάσεις. Απλά γνωρίστε κάποιον άνθρωπο από κοντά. Έτσι. Αυτό είναι ένας τρόπος για να επικυρώσετε ότι το δίκτυο το οποίο έχετε δημιουργήσει, εντάξει, μπορείτε να συνεχίσετε, έτσι. Μετά από αυτό, αν ο άνθρωπος αυτός που ήρθε για αυτή την πολύ σύντομη συνάντηση, έτσι, της γνωριμίας, δείτε ότι δεν πρόκειται για κανένα ψυχάκια, συμβάνει και αυτή η περίπτωση, προσκαλέστε τον για 3 εβδομάδες. Όταν προσκαλέσετε κάποιον για 3 εβδομάδες, αυτό είναι το μοντέλο της κατοικίας. Έτσι, έρχεται να μείνει εκεί. Εάν λοιπόν έχετε επιπλέον χώρο κάποιου είδους, έτσι όπως είπαμε, προσκαλέστε ανθρώπους για 3 εβδομάδες, τους οποίους τους έχετε τεστάρει με μια σύντομη συνάντηση, το Σαββατοκύριακο, το τρίμερο που είπαμε, και φέρτε τους για 3 εβδομάδες, σε αυτή την περίπτωση πια, έτσι. Μετά, φέρτε ανθρώπους για 1 μήνα, έτσι, στην επόμενη φάση.
να ζήσουν δίπλα σας. Μετά από αυτό, για ο μήνας, άμα δείτε ότι πήγε καλά, τότε πείτε τους γιατί να μην το κάνουμε 3 μήνες, έτσι. Το κάνουμε 6 μήνες. Να το κάνουμε, ας κάνουμε ένα πείραμα, έτσι. Πάρτε το, πείτε ας πούμε στον άλλον, κοίτα, πάρε το διαμέρισμα που είναι δίπλα μου, έτσι, για 1 χρόνο, οτιδήποτε. Ε, Μετά για 3 μήνες, για 6 μήνες. Αυτός είναι ο τρόπος που στο μοντέλο αυτό ένας πολίτης, ένας κάτοικος γίνεται πολίτης. Και προσέξτε, δεν χρειάζεται να δημιουργήσετε δύσκολες καταστάσεις για σας. Δηλαδή, δημιουργήστε τις καταστάσεις που να νιώθετε άνετα. Όταν καλέσετε κάποιον για τόσο καιρό, κάντε το ξεκάθαρα. Πέστε του, ξέρεις, κοίταξε, εγώ έχω τη ζωή μου. Έχω μία κοπελιά, έχω τη φίλη μου, έχω μία δουλειά, έχω μία online δραστηριότητα, ένα project, είμαι πάρα πολύ απασχολημένος, αλλά μπορούμε να συναντιόμαστε τα βράδια να πίνουμε μία μπύρα και να συζητάμε ή μπορούμε και να κάνουμε γυμναστική μαζί. Έτσι, θα ζήσεις εσύ τη ζωή σου, θα ζήσω και εγώ τη δικιά μου και θα είμαστε σε κοντινές σχέσεις. Κάντε αυτές τις εξηγήσεις, ώστε να μην δημιουργηθούν προβλήματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος που το κάνετε, έτσι. Μετά λοιπόν από αυτό, από τη στιγμή που είσαστε πολίτες, τώρα αρχίζετε να έρχεστε κοντά και να ενώνετε τις ζωές σας για μεγαλύτερα πράγματα, έτσι, να ενώνετε πια τη μοίρα σας, ας το πούμε, το πεπρωμένο σας, ας το πούμε. Δεν είναι αστεία εγχειρήματα αυτά, παιδιά, εντάξει, δεν είναι εύκολη απόφαση, δεν είναι αστεία και θέλει ψυχή, εντάξει. Είναι λοιπόν ενδιαφέρον από τη στιγμή που βρείτε συνειδητές για αυτό το project, μπορείτε να ξεκινήσετε να ενώνετε τις τύχες σας και είναι κάποια πράγματα να πείτε μεταξύ σας πια, αφού φτάσετε σε αυτό το σημείο, αποφασίσετε με άλλη 1, 2, 3 οικογένειες να προχωρήσετε μαζί, να πείτε ότι αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Ποιος είναι υπεύθυνος για το κάθε τι, έτσι. Και ας ξεκινήσουμε να το δημιουργούμε όλο αυτό μαζί. Το 5ο βήμα, λοιπόν, είναι να συνεργαστείτε σε μια κοινή οικονομική μηχανή, σε ένα κοινό οικονομικό μηχανισμό. Στην αρχή, λοιπόν, όταν ξεκινάτε να φτιάχνετε την μικρή κοινότητα στα προάστια, ας πούμε, μιας πόλης, έτσι ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να εργάζονται, να βρουν μια δουλειά εκεί πέρα, τέλος πάντων, ή μετακομίστε και βρείτε μια δουλειά εκεί πέρα, ή ένας καλός τρόπος είναι, μια καλή λύση είναι εύκολη να είναι οι άνθρωποι να δουλεύουν εξ αποστάσεως, οπότε να έχουν τις εταιρείες τους online και να μην έχουν προβλήματα, να μην έχει σημασία το που μένουν, έτσι. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Διαφορετικά, να βρουν μια δουλειά στην περιοχή εκεί, στην πόλη. Αλλά ουσιαστικά χρειάζεται να ξεκινήσετε να σκέφτεστε πώς θα χτίσετε επιχείρησεις σαν κοινότητα, έτσι. Αυτό σημαίνει παράλληλη κοινότητα, έτσι.
κάτι ξεχωριστά από το σύστημα. Απλώς χρησιμοποιείτε το σύστημα για να ξεκινήσετε. Στόχος όμως είναι να χτίσετε έναν οικονομικό μηχανισμό. Αυτό είναι στην πραγματικότητα εύκολο εάν έχετε 4 ανθρώπους έτσι ικανούς, φιλόδοξους, αφοσιωμένους σε αυτό το project γύρω σας. Μπορεί η πόλη, το χωριό το οποίο χτίζεται να χρειάζεται να φτιάχνετε ένα κλαμπ προσκόπων. Είναι οικογένειες λοιπόν και κοντά, έτσι, κοντά, δεν μένουν εκεί μαζί σας, αλλά είναι κοντά, μπορούν να έρχονται, να φτιάξετε ένα κλαμπ προσκόπων. Αν λοιπόν οι οικογένειες οι οποίες αποφασίσατε να ενώσετε τη δίχη σας, έχετε αγόρια, έτσι, λέτε, έχουμε αγόρια, ας φτιάξουμε ένα κλαμπ προσκόπων. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσετε κίνητρα και σε οικογένειες από την πόλη που δεν είναι μαζί σας να φέρουν τα παιδιά τους στο δικό σας κλαμπ προσκόπων. Έτσι. Ή μπορείτε να φτιάξετε ένα μικρό καφέ, το οποίο θα είναι έξω από τα σπίτια που μένετε. Ή μπορείτε να φτιάξετε ένα καφέ έξω από την βιολογική φάρμα που θα φτιάξετε. Μπορείτε να φτιάξετε, να κάνετε συγκεντρώσεις με παιδιά, τη στιγμή που έρχεται και εσείς παιδιά, και να τραβήξετε παιδιά και από την πόλη, συγκεντρώσεις τις Κυριακές, όπου θα μιλάτε, θα συζητάτε, θα λέτε ιστορίες, θα λέτε παραμύθια, θα διδάσκετε μεθόδους επιβίωσης, θα διδάσκετε τα παιδιά δεξιότητες που χρειάζονται στη φύση. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα, εδώ είναι κάποιες ιδέες. Φέρτε τις δικές σας ιδέες. Έτσι. Εάν έχετε λοιπόν ανθρώπους έτσι με διάθεση για δημιουργία, 4-5 τέτοιους ανθρώπους, δεν είναι δύσκολο αυτό το πράγμα. Έτσι. Πείτε ότι μπορούμε να αρχίσουμε μια επιχείρηση με διαδικτυακές υπηρεσίες. Ή μπορούμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε έναν φούρνο, που να φτιάχνουμε παραδοσιακά πράγματα, με πράγματα τα οποία παράγουμε εμείς. Είναι τόσα πράγματα. Τόσα πράγματα, και αν κάτσουν οι άνθρωποι μαζί και κάνουν αυτό που λέμε brainstorming, ο καθένας φέρνει τις ιδέες του μέσα. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να βγει. Εάν λοιπόν χτίσετε έναν οικονομικό μηχανισμό, ξαφνικά λοιπόν όλο και περισσότερες οικογένειες θα είναι σε θέση να έρθουν και να μείνουν και κοντά σας, επειδή θα μπορούν και να βρουν και δουλειές πια. Θα μπορούν να εργαστούν και αυτοί, έτσι, μέσα σε αυτές τις εργασίες που φτιάχνουν. Γιατί θα γίνεται όλο και μεγαλύτερο. Αυτά έχουν γίνει στο παρελθόν, παιδί. Έτσι γίνανε οι κοινωνίες. Έχουμε φτάσει σε σημείο, είναι θλιβερό αν το καλοσκεφτεί κανείς. Έχουμε φτάσει σε σημείο, τα αυτονόητα, τα γνωστά, φτιάξαν οι άνθρωποι από μόνοι τους, με τη διαίσθησή τους, να τα θεωρούμε ότι είναι κάτι, ας πούμε, δεν ξέρω τι. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος με τον οποίο κτίζεται παράλληλους θεσμούς, έτσι, παράλληλες κοινωνίες. Ξεκινάτε από το online δίκτυο, πάτε στην online κοινότητα, πάτε στην κατοικία και πάτε στον πολίτη. Αυτό είναι μια ροή. Αυτό είναι. Αυτός είναι ο τρόπος. Ένας λοιπόν πολύ απλός στόχος είναι 1 έως 3 άλλες οικογένειες, με οι οποίες ταιριάζουν πάρα πολύ καλά μαζί σας, έτσι. Από εκεί είναι
που ξεκινάτε. Και αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο. Είναι δύσκολο να το κάνετε. Απλώς ξεκινήστε να κάνετε συζητήσεις με ανθρώπους online. Έχουμε αυτό το εργαλείο του ίντερνετ σήμερα, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση κυριολεκτικά σε όλο τον κόσμο. Και δεν χρειάζεστε ιδιαίτερα χρήματα, έτσι. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν δεν χρειάζεστε σε αυτή τη φάση στην αρχή να ανησυχείτε όσον αφορά το θέμα της γης. Εντάξει, να αγοράσετε γη. Μην ανησυχείτε για τη γη στην αρχή. Μην ανησυχείτε για την αυτάρκεια. Κάτι με το οποίο οι άνθρωποι έχουν αιμονή. Να έχω γη και να έχω και αυτάρκεια. Θα σας καθυστερήσει κάτι τέτοιο, παιδιά. Έτσι, αν ξεκινήσετε από αυτό. Οι άνθρωποι, πάρα πολλοί άνθρωποι κάνουν το λάθος να ξεκινάνε από εκεί. Αυτό θα σας καθυστερήσει. Απλώς φτιάχτε χώρο. Δημιουργήστε έξτρα χώρο για ανθρώπους, να τους φέρετε κοντά σας, να συναντηθείτε, να συγκεντρωθείτε, να σας επισκεφτούν και να ζήσουν δίπλα σας. Κάθε λοιπόν άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί να ξεκινήσει ένα αυτάρκες project μόνος του, το πρόβλημά του είναι από την αρχή, δηλαδή έτσι σκέφτεται να αγοράσει γη, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχουν αρκετά λεφτά. Αυτός που το κάνει αυτό, να επενδύσει στη γη, δεν έχει μετά αρκετά χρήματα για να φτιάξει πραγματικές υποδομές. Μετά από αυτό έχει φάει όλα τα λεφτά, εκτός αν μιλάμε για τον Βαρδίνο Γιάννη. Δεν μιλάμε για αυτό τώρα. Λοιπόν, όταν ξεκινήσει κάποιος αγοράζοντας γη, μετά δεν έχει χρήματα για να φτιάξει τις υποδομές. Έτσι. Και έτσι μπλοκάρει αυτός ο άνθρωπος τον εαυτό του, έτσι, από το να βρει συνιδρυτές. Επειδή έχουν πολλές φορές δηλαδή όταν πάει κάποιος και φτάσει στο σημείο να αγοράσει γη, μετά πέφτει στην άλλη παγίδα, έχει μεγάλη, να το πω, ιδέα για τον εαυτό του, τέλος πάντων, δεν μ' αρέσει, αλλά αισθάνεται ότι του δίνει το δικαίωμα, ας πούμε, ξέρω εγώ ότι είναι κάτι ιδιαίτερο, ας πούμε, ότι είναι αφεντικό ή δεν ξέρω τι, έτσι, επειδή η γη είναι δική του, έτσι. Ότι του ανήκει η γη και το project ολόκληρο. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Έτσι. Όταν κάποιος βρει 3 συνιδρυτές από πριν, έτσι, αυτά όλα θα κάνανε μαζί. Θα αγοράζανε γη μαζί, που σημαίνει ότι θα αγοράζανε και καλύτερη γη μαζί. Γιατί τα χρήματα θα ήταν περισσότερα. Έτσι. Θα είχαν περισσότερα χρήματα, θα αγοράζανε καλύτερη γη και φτιάχνανε, θα δημιουργούσαν, θα κτίζανε και καλύτερες υποδομές. Σε εννοείται. Και θα υπήρχαν και φίλοι. Αυτοί όλοι οι συνειδητές θα ήταν οι καλύτεροι φίλοι, ώστε να χτίσουν πράγματα μαζί. Αλλά αν αρχίσετε μόνος σας, συνήθως θα συνεχίσετε και μόνος σας. Έτσι. Και αν το κάνετε μόνος σας, δεν πρόκειται ποτέ να επιτύχετε όσο θα επιτυχαίνετε. Δεν θα είναι ποτέ επιτυχημένη αυτό το εγχείρημα ποτέ. Έτσι. Γι' αυτός λοιπόν είναι και ο λόγος που θα πρέπει να ξεκινήσετε με τους ανθρώπους. Βρείτε λοιπόν 3 συνιδρυτές. Μην ξεκινάτε μόνος, επιμένω, μην το κάνετε μόνος. Ξεκινάει το πράγμα όλο από το να κάνετε διαδικτυακές επαφές με ξένους και να δώσετε προτεραιότητα στην εγκύτητα, να έρθετε κοντά με ξένους ανθρώπους. Φιλτράρετε τους ανθρώπους.
Φέρτε τους ανθρώπους μαζί σας στην πραγματική ζωή που μοιράζονται το όνειρό σας. Αυτό είναι πραγματικά κάτι που θα σας αλλάξει τη ζωή όλων. Να βρείτε συνιδρυτές, να βρείτε τους καλύτερους φίλους σας. Και χρειάζεστε μόνο έναν ή δύο από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος που οι οικογένειες που θέλουν να ξεφύγουν από το σύστημα αυτό μπορούν να χτίσουν κάτι καινούριο, και τα άτομα βέβαια είναι ο ίδιος τρόπος, αλλά απλώς σήμερα μιλήσαμε για νέες οικογένειες που θέλουν να ξεκινήσουν μαζί. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά, συμβαίνουν ήδη σε όλο τον κόσμο. Διαδώστε παιδιά αυτές τις ιδέες. Είδα ότι ήρθαν άνθρωποι και μιλήσανε, είδα ότι υπάρχουν αυτές οι σκέψεις σε ανθρώπους. Οι ιδέες που παρουσιάζονται εδώ δεν είναι οι μοναδικές, είναι κάποιες. Φέρτε και τις δικές σας, δείτε τι σας ταιριάζει. Φέρτε τα στα μέτρα σας. Έτσι. Οι ιδέες έχουν την ιδιότητα να κάνουν σεξ μεταξύ τους, που λέγει και κάποιος, να κάνουν σεξ μεταξύ τους και να γεννούν νέες ιδέες. Αλλά για να γίνουν αυτό θα πρέπει να έρθετε σε επαφή και να μιλήσετε με άλλους ανθρώπους, ξένους. Θα δημιουργήσετε κεφάλαιο ιδεών με αυτόν τον τρόπο. Διαδώστε αυτές τις ιδέες, διαδώστε αυτά τα βίντεο. Δεν ξέρετε ποτέ σε ποιον θα φτάσουν και τι μπορεί να γίνει. Έχετε υπόψη σας ότι από τη στιγμή που ανοίξετε το μυαλό σας, θα ανοίξετε και τα φτερά σας και θα δείτε ότι ο κόσμος όλος είναι δικό σας. Υπάρχουν τα μέσα να έρθετε σε επαφή με ανθρώπους που έχουν το ίδιο όνειρο σε όλο τον κόσμο και ποτέ δεν ξέρει πού μπορεί κάποιος να φτάσει. Χαίρομαι πάρα πολύ που παρακολουθείτε αυτές τις καινούργιες ιδέες, γιατί το μόνο που θα μας βγάλει από αυτή τη δεινή θέση είναι μια επανάσταση. Και η επανάσταση δεν γίνεται με όπλα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε.